Συγγνώμη γι' αυτό. Όπως έλεγα, καλώς ορίσατε στη πέμπτη θεματική παρουσίαση του κύκλου διαδικτυακών ενημερώσεων της ΠΑΝΕΠΟ, οι οποίες συνεχίζονται και φέτος. Να σας ενημερώσω πριν ξεκινήσουμε ότι η σημερινή παρουσίαση θα μαγνητοσκοπηθεί και να καλωσορίσω και να παρουσιάσω τους ομιλητές της σημερινής παρουσίασης, την εταιρεία Κορκελάς, την κυρία Τίνα Κοκαλίδου και τον κύριο Γιώργο Κοκαλίδη, οι οποίοι σήμερα θα μας παρουσιάσουν βασικές πρακτικές εμφιάλωσης και ποματισμού με φελούς και άλλα είδη πομάτων. Αν έχουν την καλοσύνη, ας ανοίξουν τώρα την κάμερα και το μικρόφωνο τους, ώστε να τους δουν όλοι. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε. Καλώς σας βρήκαμε. Πρωτού τους δώσω το λόγο, επίσης να σας ενημερώσω ότι θα ήθελα μάλλον να σας ζητήσω όσες ερωτήσεις έχετε να μας τις στείλετε γραπτώς μέσω του chat, ώστε να τις συγκεντρώσω και να τις απευθύνω στο τέλος της παρουσίας στους ομιλητές, μία-μία. Και να τα πούμε σε λίγο. Αγαπητοί από την εταιρεία Κορκελάς, ο λόγος σε εσάς. Καλησπέρα σας. Χρόνια πολλά σε όλους. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ που μας δέχεστε να μιλήσουμε για θέματα του ενδιαφέροντος μας από όλους. Και ο Γιώργος είναι δίπλα μου, ο ανιψιός μου, γεωπόνος και εινολόγος, όπως ξέρετε, και θα κάνουμε την παρουσίασή μας μαζί. Εγώ θα ήθελα να πω καταρχήν ότι τα θέματα τα οποία θα θίξουμε σήμερα δεν είναι ούτε άγνωστα, ούτε περίεργα, τα οποία δεν έχουμε ασχοληθεί ξανά. Ίσως οι περισσότεροι από εσάς να τα ξέρετε πάρα πολύ καλά και θα μπορούσατε να τα πείτε και οι ίδιοι και να πείτε και ακόμη περισσότερα, γιατί έχετε την εμπειρία πάνω στις γραμμές εμφιάλωσης με όλα τα υλικά. Γι' αυτό και προέτρεψα ότι είναι καλό να τα παρακολουθήσουν και οι νέοι εινολόγοι, οι οποίοι μπαίνουν στο χώρο της εμφιάλωσης τώρα. Ή έχουν ξεκινήσει ήδη και μπαίνουν στο χώρο της εμφιάλωσης τώρα. Αυτό το οποίο θα ήθελα να κάνω εδώ είναι να δώσουμε λίγο συγκεντρωμένες κάποιες πληροφορίες που αφορούν σε ποματισμό με φελούς και με άλλα είδη πομάτων με τα οποία εμείς ασχολούμαστε εδώ και χρόνια. Να πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Ναι. Το πρώτο πράγμα το οποίο θέλω να επισημάνω είναι η υποδοχή των υλικών σε ένα εινοποιείο. Ξέρετε ότι μπορούμε πάλι να διαχωρίσουμε τα υλικά σε δύο κατηγορίες, δηλαδή στα πόματα φελού, τα οποία είναι μόνα τους μια μεγάλη κατηγορία, και σε όλα τα άλλα υλικά. Αυτό το οποίο εμείς πράττουμε και προτρέπουμε και όλα τα εινοποιεία να κάνουν είναι το κάθε υλικό το οποίο έρχεται, και ειδικά για τα υλικά ποματισμού που αναφερόμαστε εμείς, είναι να τα παραλαμβάνουν και οπωσδήποτε κατά την παραλαβή να ελέγχεται εκείνη την ώρα, το συντομότερο δυνατό, η κατάσταση στην οποία παρελήφθησαν, γιατί έχουμε και το θέμα της μεταφοράς πάντα, αλλά και ο έλεγχος ως προς τις προδιαγραφές τους. Αυτό που περιμένουν δηλαδή, τη συσκευασία τους, ότι έχει έρθει σωστά και ότι είναι αυτό που έχουν παραγγείλει. Μόνο και μόνο για να αποφύγουν αργότερα τυχόν εκπλήξεις από οποιοδήποτε, από οπουδήποτε και να έχει γίνει το λάθος, την ώρα που θα πρέπει να γίνει η χρήση των πομάτων. Και στην προκειμένη περίπτωση θα διαχωρίσω τα υλικά σε δύο κατηγορίες, δηλαδή στα πόματα φελού που έχουν πολύ συγκεκριμένο πρωτόκολλο σχετικά με τη φύλαξή τους, άσχετα αν πρόκειται έστω και για μερικές ημέρες πριν την εμφιάλωση. Προτρέπουμε άλλωστε πάντα να περιμένει κανείς 1-2 μέρες, ιδιαίτερα όταν κάνει πολύ κρύο ή πολύ ζέστη, να παραλαμβάνει τα πόματά του φελού και να τα αφήνει σε ένα χώρο ο οποίος να μπορέσει να σταθεροποιηθεί κατά κάποιο τρόπο η θερμοκρασία τους και το σοκ που πάθανε κατά τη μεταφορά. Βλέπετε εδώ στη φωτογραφία
δύο εικόνες. Βλέπετε μία, για παράδειγμα, τα κυβότια, τα οποία πώς φεύγουν από εμάς σε άρτια κατάσταση. Και έτσι θα πρέπει να φτάσουν και στο εινοποιείο. Δηλαδή, αν τύχει κάποιο ατύχημα στο δρόμο, μια βροχή, βρέξιμο των κυβωτίων, κάτι, ταλαιπωρία, πρέπει αυτό να επισημανθεί κατά την παραλαβή. Βλέπετε και τις σακούλες πώς είναι στεγανά κλεισμένες, έχοντας αφαιρέσει εμείς κατά τη συσκευασία τον αέρα, έχοντας κάνει βάκουμ, και έτσι θα πρέπει να παραληφθούν. Σε κάθε κυβότιο γράφουμε σχολαστικά το τι περιέχει μέσα, άρα δεν είναι κακός ένας έλεγχος σε σχέση με το παραστατικό παραλαβής. Και επίσης μετά η φύλαξή τους, όπως λέω, το γράφουμε αυτά αναλυτικά και τα έχουμε πει και γράψει πολλές φορές, σε τι θερμοκρασία, μακριά από εστίες θερμότητας και φωτός, ηλιακού ή τεχνητού, και σε καθαρό χώρο, μακριά από οσμές, όπως πρέπει βεβαίως να είναι ο χώρος αποθήκευσης ενός εινοποιείου. Πάνω σε κάθε φελό εμείς έχουμε τυπωμένο, το λέω αυτό γιατί μου το ρωτάτε πολλές φορές και θα ήθελα να το επισημάνω, σε κάθε φελό λοιπόν, ό,τι φελός και να είναι, πόμα φελού εννοώ, το οποίο περνάει από δική μας παραγωγή, από δική μας εκτύπωση. Έχει λοιπόν επάνω τυπωμένο το κάθε πόμα, έχει την ημερομηνία, την ιχνηλασιμότητα, που είναι η ημερομηνία παραγωγής. Πολύ απλά το λέω, υπάρχει το γράμμα K, το δικό μας γράμμα που σημαίνει κοκαλίδι, και αμέσως μετά υπάρχει ένας τριψήφιος κωδικός, με συγχωρείτε πολύ, δεν το λέω καλά, 3 κεφαλαία γράμματα λατινικά. 3 κεφαλαία λατινικά γράμματα. Το πρώτο αντιστοιχεί στον μήνα παραγωγής, ξεκινώντας από τον Ιανουάριο και μετρώντας A, B, C, D κτλ. Παράδειγμα, ο Απρίλιος έχει το D. Και τα επόμενα 2 γράμματα είναι η χρονιά. Παράδειγμα, το 23 ήταν BC, 2-3. Άρα, όταν ένα πόμα παρήχθη τον Απρίλιο του 23, θα λέει DBC. Και έτσι θα ξέρετε πότε παρήχθησαν τα πόματα και θα μπορείτε να υπολογίσετε ότι σε 6 μήνες, σύμφωνα με το πρωτόκολλο από την παραγωγή τους, είναι καλό να καταναλωθούν. Οι κλειστές βεβαίως σακούλες που πρέπει να φυλάσσονται μέσα στα κυβότια τους. Μετά, καλό είναι να ενημερωνόμαστε και αν χρειάζεται να γίνει μια επανακατεργασία ή αλλιώς ένα φρεσκάρισμα των πομάτων, θα συνεννοηθούμε για να γίνει. Όταν πρόκειται επίσης για άλλου είδους πόματα, τα οποία είναι βιδωτά αλουμινίου ή ακόμα πλαστικά, synthetics πόματα τα οποία να είναι πλαστικά, όχι δηλαδή φελός, αυτά κατά βάση τα βιομηχανικά λεγόμενα αυτά υλικά έχουν περισσότερο ίσως χρόνο ζωής μέσα σε καθαρό χώρο πάλι στη συσκευασία τους. Οι 6 μήνες ως ένας χρόνος μπορούμε να θεωρήσουμε ότι δεν είναι κακό για τα synthetics. Τα αλουμινίου αντέχουν βέβαια πολύ περισσότερο και έχουν και πολύ μεγαλύτερη θερμική αντοχή. Το αλουμίνιο δεν έχει πρόβλημα. Αυτό που μας προβληματίζει είναι το liner, το μαξιλαράκι που λέμε μέσα στο πόμα, το οποίο και πάλι η θερμική του αντοχή αντέχει και σε μείον βαθμούς, ας πούμε και από 0 μέχρι αρκετά μεγάλους ψηλούς βαθμούς σε θερμοκρασία 30-35 και 40, δεν μας πειράζει και τόσο πια. Το ίδιο μπορεί να πει κανείς ακόμα και για τα κρυστάλλινα, τα βινολόκ, και αυτά έχουν πολύ πολύ μεγάλο χρόνο ζωής, δεν θα μας ανησυχήσει και τόσο. Μετά το άλλο που επίσης επισημαίνω είναι ότι πλέον όλα τα υλικά έχουν τις προδιαγραφές τους, οι οποίες κατά καιρούς περιγράφονται στα τεχνικά χαρακτηριστικά, τα οποία όταν ζητιούνται στέλνουμε μαζί με τα πιστοποιητικά τους. Άρα περιγράφονται επίσης σχολαστικά και στα παραστατικά που τα συνοδεύουν. Άρα μπορεί κανείς να ελέγξει ότι αυτό το οποίο παρέλαβε είναι το σωστό. Παρέλειψα να πω και συμπληρώνω ότι τα πόματα Diam, τα οποία έχουν το brand name, οπωσδήποτε επάνω λένε το όνομά τους. Θα συμπληρώσεις κάτι, Γιώργο? Ναι, να συμπληρώσω κάποια πραγματάκια. Ένα όσον αφορά τους 6 μήνες στους οποίους λέμε ότι προβλέπεται να καταναλωθούν τα πόματα φελού. Δεν σημαίνει ότι μετά από αυτό το εξάμηνο οι φελοί χαλάνε, καταστρέφονται και μετά δεν μπορείτε να τους χρησιμοποιήσετε. Γίνεται επικοινωνία μαζί μας. Λέτε ότι έχει περάσει το πέρας των 6 μηνών. Επομένως, συνεννοούμαστε
κάνουμε επικοινωνία. Θα πάρουμε Ναι. πίσω τα συγκεκριμένα πόματα, το οποίο έχουμε περάσει το εξάμηνο. Θα κάνουμε εμείς μια επανεκατεργασία πάνω στην επιφάνεια των πομάτων, γιατί όπως είχαμε πει και σε προηγούμενη παρουσίαση που είχε γίνει, από εμάς γίνεται η εκτύπωση και η κατεργασία επιφάνειας. Όπου εκεί πέρα απλώνεται ουσιαστικά ένα μείγμα πάνω στα πόματα φελού, που τα κάνουν να γλιστράνε και να κολλάνε για να μπαίνουν στο μπουκάλι και να κολλάνε στο μπουκάλι, στο στόμιο της φιάλης. Επομένως, ουσιαστικά αυτό το μείγμα εξασθενεί μετά από το πέρας των 6 μηνών και αυτό που γίνεται είναι ότι επιστρέφει σε εμάς αυτή η παραγγελία, κάνουμε ένα φρεσκάρισμα σαν να λέμε και στη συνέχεια σας θα επιστρέφουμε και μπορείτε να χρησιμοποιήσετε. Εάν περάσει πάλι αυτό το εξάμηνο, το κακό εδώ πέρα είναι ότι επειδή υπάρχει το lot number από την αρχική παραγωγή, δεν μπορούμε να την εξαντυπώσουμε πάνω στο πόμα. Μετά απλά πρέπει εσείς να προσέξετε εάν αυτό ουσιαστικά τα πόματα έχουν όντως περάσει το εξάμηνο. Δηλαδή είναι στην δική σας ευκαιρία μετά να ελέγξετε αυτό το κομμάτι. Αν περάσει δεύτερο εξάμηνο, δεν μπορούμε αυτό εμείς να το ελέγξουμε, γιατί το lot number θα είναι από την παραγωγή όταν είχαν ξεκινήσει. Επομένως, καλό είναι γενικά μετά την επανεκατεργασία να χρησιμοποιούνται τα πόματα. Αμέσως και να μην ξαναξεχαστεί δηλαδή κάτι τέτοιο. Όχι δεύτερη φορά. Και επίσης είναι καλό να μην πάμε σε ξανά τρίτη δηλαδή επανεκατεργασία, δεύτερη επανεκατεργασία, τρίτη ουσιαστικά παραγωγή, καθώς γενικά δεν κάνει καλό να κάνουμε πάρα πολλές επεξεργασίες επεμβάσεις πάνω στο πόμα. Και κάτι ακόμα όσον αφορά, σαν παραδείγματα λίγο να πούμε για το κομμάτι με την αποθήκευση των πομάτων. Επειδή πολλοί μπορεί να έχετε σχέση και με αποστακτήρια ή να κάνετε τσίπουρο ή οτιδήποτε άλλο, να πούμε γενικά ότι ο φελός είναι ένα υλικό, ειδικά το πόμα φελού, το οποίο, δηλαδή το φυσικό, στρίμμα κλπ., το οποίο μπορεί να απορροφήσει όλες τις οσμές από το περιβάλλον. Γι' αυτό και λέμε πάντα ότι μακριά από καθαριστικά, δηλαδή ακόμα και στο κομμάτι ότι πλένουμε κάτι, καθαρίζουμε κάτι, μακριά από χλωρίνη, μακριά από το χλώριο, ακόμα και, μπορεί να σας φανεί λίγο περίεργο, ακόμα και μακριά από το γλυκάνισο. Δηλαδή έχουμε συναντήσει περιπτώσεις στις οποίες δεν είναι ότι θα μολυνθεί ο φελός, αλλά είναι ότι θα επηρεαστεί. Έχουμε συναντήσει να υπήρχε αποστακτήριο εκεί πέρα στην περιοχή, γενικά να ήταν ενωπείο και αποστακτήριο μαζί, να είχαν το γλυκάνισο στο ίδιο κτίριο, το οποίο ήταν και τα πόματα φελού, και να ποτίσουν οι φελοί με γλυκάνισο. Να πάρουν μια μυρωδιά. Ακριβώς, παίρνουν μυρωδιά. Δεν θέλουμε στο κρασί μετά, βέβαια. Δεν είναι ότι υπάρχει κάποια μόλυνση, δεν είναι ότι καταστρέφει το κρασί, αλλά θα του έχει προσθέσει, θα του έχει επιφέρει μια οσμή του γλυκάνισου, άρα δεν θα είναι το προϊόν το οποίο είχαμε τελικά εμείς παράξει. Παρακάτω στην επόμενη διαφάνεια. Λοιπόν, το επόμενο που έχουμε να πούμε είναι ότι πάντα προτρέπουμε πριν ξεκινήσει η εμφιαλωτική σεζόν απλά πράγματα τα οποία ήδη τα γνωρίζετε. Δηλαδή, ότι να έχει το εμφιαλωτικό μηχάνημα, η γραμμή ή το οτιδήποτε μηχάνημα εμφιαλωτικό είναι, να έχει καθαριστεί καλά, να έχει κάνει το απαραίτητο σέρβις του αν χρειάζεται, τα ανταλλακτικά του να έχουν αλλάχθει αν χρειάζεται ή να υπάρχουν στο εινοποιείο, ώστε αν ξεκινήσει η σεζόν και χρειαστούν ξαφνικά να είναι εκεί. Αν το μηχάνημα θέλει επισκευές θα πρέπει να γίνει και πάντα προτρέπουμε να γίνεται και μία δοκιμή αν χρειάζεται. Δηλαδή, για παράδειγμα, έχουμε λίγους φελούς οι οποίοι έχουν περισσέψει ή έχουμε κρατήσει ένα σακουλάκι γι' αυτό. Μπορούμε, βάζοντας σε μερικές φιάλες νερό, να κάνουμε μια δοκιμή στη μηχανή, να βάλουμε τα πόματα, να τα αφήσουμε να σταθούν 1-2 μέρες στη φιάλη, να τα ξεταπώσουμε, να δούμε είναι σε καλή κατάσταση, μήπως βλέπουμε καμιά χαρακιά κατά μήκος του φελού, μήπως κανένα τραυματισμό που σημαίνει ότι πριν ξεκινήσει η κανονική εμφιάλωση πρέπει να παρέμβουμε και να κάνουμε τις κατάλληλες διορθώσεις. Και να μην αυτό γίνει στην κανονική μας εμφιάλωση. Και επίσης αυτό μπορεί βέβαια να τρέχει όλο το χρόνο μια εμφιάλωση και να το παρατηρήσουμε. Αλλά πάντα είναι καλό την ώρα που δεν έχουμε πάρα πολύ μεγάλο πλήθος εμφιαλώσεων να γίνονται αυτοί οι έλεγχοι και οι παρεμβάσεις στα μηχανήματα. Όπως επίσης και το άλλο που μπορεί να δει κανείς είναι ο έλεγχος της απαγωγής των αερίων και της προσθήκης αερίων. Και αυτό θα καλό είναι να ελεγχθεί για να μην τελευταία στιγμή έχουμε έκπληξη πάνω στο πώς τροφοδοτείται το άζωτο ή το μείγμα αερίων που χρησιμοποιείται στη φιάλη, οπότε θα μπορούσε να μας οδηγήσει σε καθόλου ή πολύ ψηλή πίεση μέσα στη φιάλη. Ουσιαστικά συνήθως οι προσθήκες είναι που πιθανόν πιο πολύ να γνωρίζετε αν έχετε δει κάποια αυτόματα μηχανήματα. Είναι να μπορέσει να μπει κάποια προσθήκη
κάποιου αερίου στη φιάλη πολύ ουσιαστικά πριν μπει και το κρασί, που συνήθως βάζουν είτε διοξίδιο είτε άζωτο, και ακριβώς πριν μπει ο φελός, όπου και εκεί πέρα συνήθως μπορεί να υπάρχει ένα ή δύο σωληνάκια, τα οποία ή συνήθως τα βάζουν ή θα κάνουν βάκουμ, θα τραβάνουν δηλαδή όλα τα αέρια από μέσα, ή μπορεί να προηγείται και κάποια προσθήκη επίσης αερίου, η οποία να είναι άζωτο ή διοξείδιο του άνθρακα. Και όπως ανέφερε η Τίνα, ουσιαστικά, εάν συμβαίνει κάτι τέτοιο, αυτό πρέπει να το γνωρίζουμε και εμείς παράλληλα, γιατί εάν υπάρχει προσθήκη κάποιου αερίου, το οποίο αυτό θα παραμείνει στο κενό ανάμεσα στο φελό και στο κρασί, τότε θα έχουμε μια επιπλέον πίεση από αυτά τα αέρια ως προς το φελό. Άρα θα υπάρχει κίνδυνος να μπορεί να υπάρχει κάποια μετακίνηση του πόματος προς τα πάνω. Άρα πρέπει και εμείς με τη σειρά μας να δώσουμε κάποιες συμβουλές, να κάνετε κάποια αλλαγή σε αυτό το κομμάτι όσον αφορά την εμφιάλωση, ή αν δεν μπορείτε ή δεν επιθυμείτε να κάνετε για κάποιον λόγο, τότε να μπορέσουμε εμείς να κάνουμε τον φελό να μπορέσει να κολλήσει πιο σφιχτά πάνω στο στόμιο του λαιμού της φιάλης, πάνω στο γυαλί, για να μπορεί να αντέχει επιπλέον και την αντοχή αυτή που μπορεί να υπάρχει από την πίεση που μπορεί να υπάρχει μέσα στο κενό αυτό εδώ πέρα. Ωραία. Λοιπόν, ας προχωρήσουμε. Λοιπόν, τώρα, διαδικασία ποματισμού λέμε. Έλεγχη κατά τη διάρκεια του ποματισμού και έλεγχη εμφιαλωμένων προϊόντων. Θα ξεκινήσω για την διαδικασία του ποματισμού και θα το ξεχωρίσουμε. Είπαμε τη διαδικασία των ήσυχων κρασιών, απλή, σχετικά γνωστή σε όλους, δεν έχουμε κάτι περισσότερο να πούμε εδώ. Και όταν όμως πρόκειται για κρασί το οποίο είναι ημιαφρόδες, είτε για κρασί που είναι αφρόδες, εδώ λίγο περισσότερη χρειάζεται προσοχή, γιατί πρόκειται για πόματα τα οποία είναι λίγο, θα το πω, πιο δύσκολα, δηλαδή στο ημιαφρόδες έχουμε μεγαλύτερη διάμετρο, άρα η συμπίεση του πόματος πρέπει να ελεγχθεί ότι γίνεται σωστά. Στο δε αφρόδες έχουμε οπωσδήποτε τα μηχανήματα με προσανατολισμό, άρα και πάλι πρέπει να ελεγχθεί ότι γίνεται ο ποματισμός σωστά, ότι μπορούμε να τα σταματήσουμε στο επιθυμητό ύψος. Εμείς πάντα όταν παραδίδουμε πόματα αφροδών, δίνουμε και την προτινόμενη βύθιση, που είναι περίπου στη μέση. Όταν δηλαδή ο φελός αυτός έχει ύψος 48 mm, συνήθως η βύθιση είναι στα 25, μπορεί να είναι 25,5, μπορεί 24,5, μπορεί 26, το κομμάτι δηλαδή που είναι μέσα στη φιάλη. Το δίνουμε σαν προτινόμενη από το εργαστήριό μας, σε συνάρτηση με εκείνο το κρασί που θα εμφιαλωθεί, σε εκείνη τη φιάλη που θα εμφιαλωθεί. Άρα και αυτό είναι ένας έλεγχος που πρέπει να γίνεται. Να μην ξεχάσω να πω για τη στάθμη και για τα αφρόδη, μη αφρόδη και ήσυχα ασφαλώς κρασιά. Και θα συνεχίσω λέγοντας για τα άλλα είδη πομάτων. Τα άλλα είδη πομάτων είναι τα βιδωτά αλουμινίου. Στα βιδωτά αλουμινίου, που είναι τελείως διαφορετικός ο τρόπος ποματισμού, έχουμε βεβαίως το μηχάνημα το βιδωτικό, το οποίο δημιουργεί τα πάσα και βιδώνει το πόμα στο γυαλί, στο μπουκάλι επάνω. Εδώ τώρα τα πράγματα έχουν και λεπτομέρεια. Θα σας πει και ο Γιώργος λίγο περισσότερα πράγματα, αλλά το να βιδώσει κανείς ένα μπουκάλι και να ελεγχθεί κατά τη διάρκεια και εκ των υστέρων ότι είναι σωστό, είναι πραγματικά πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή, όταν βιδώνεται θα πρέπει, όπως λέμε, να έχει έναν μικρό τζόγο, να μην είναι τόσο σφινωμένο πια πάνω στο μπουκάλι. Ο τζόγος είναι περίπου το 1/8 της συνολικής τροφής που θα έκανε για να ανοίξει. Κάποιος έλεγχος είναι το να βάλουμε τα μπουκάλια πλάγια για να δούμε αν θα τρέξει, πολύ απλός έλεγχος, αλλά αυτό δεν είναι αρκετό, γιατί το να μπει αέρας μέσα πολύ πιο γρήγορα και χωρίς να το καταλάβουμε μπορεί να γίνει, παρά το να φτάσει να τρέχει. Εμείς βέβαια εκ των υστέρων στο εργαστήριό μας, θα σας το πει πάλι ο Γιώργος τώρα, θα σταματήσω εγώ, ελέγχουμε την αρτιότητα αυτού του ποματισμού. Οπότε αφήνω εσένα, Γιώργο, να πεις πώς το ελέγχουμε αυτό, την αρτιότητα, και οπτικά αλλά και με τα όργανα. Σωστά. Επίσης εδώ πέρα να πούμε ότι γενικά το κομμάτι από τα ημιαφρόδια, από τα αφρόδη και από τα βιδωτά αλουμινίου διαφέρει πάρα πολύ το κομμάτι εμφιάλωση σε σχέση με ένα κλασικό πόμα, αλλά και θέλει και ιδιαίτερη προσοχή. Γιατί όταν βάζουμε ένα πόμα κυλινδρικό κλασικό σε ένα ήσυχο κρασί, βλέπουμε ότι η επιφάνεια η οποία
βρίσκεται σε επαφή το πόμα με το γυαλί, είναι πολύ μεγάλη. Επομένως, εκεί πέρα και κάποια περιθώρια λάθος, τα οποία μπορεί να είναι να χτυπήσει λίγο κάπου σε στο στόμιο οφελώς και να πέσει ένα τριματάκι μέσα, ή να υπάρχει ένα ελαφρύ χάραγμα από τις ιαγώνες. Αυτό το να αναφέρουμε πίσω ότι άμα πέσει ένα κομματάκι φελού μέσα, ειδικά όταν είναι και υπομαντιάμ, δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα όσον αφορά το κρασί. Μη σε ανησυχεί, γιατί πολλοί μπορεί αυτό να τρομάξουν να δουν κάτι τέτοιο. Δεν είναι αισθητικό καθαρά, δεν υπάρχει κάποια μόλυνση από το κρασί, άρα δεν υπάρχει κάποιο τέτοιο πρόβλημα. Επομένως, εάν συμβεί κάτι μικρό, ελαφρύ, πάνω στο κομμάτι με τα ήσυχα κρασιά, με το κυλινδρικό κλασικό πόμα, δεν υπάρχει κίνδυνος, ώστε πολύ πιθανό να μην υπάρχει κίνδυνος ώστε να χαλάσει το κρασί. Ναι, αντίθετα, πολύ πιθανόν, όχι σίγουρο. Ναι, και σχεδόν σίγουρα με τα διάμ. Σχεδόν σίγουρα ναι, ότι δεν θα υπάρξει δεν έχει επίδραση. Ακριβώς, δεν έχει επίδραση οφελώς όταν είναι σε επαφή με το κρασί. Και εδώ θα κάνω και μια πολύ μικρή παρένθεση και θα πω ότι από δικά μας τεστ έχουμε καταλάβει ότι και ένα κομμάτι το οποίο να είναι ελλειπές από ένα πόμα διάμ, όταν έρθει και κάνει sealing, δηλαδή σφράγιση, κάνει μια πραγματική σφράγιση. Και ακόμα και χαρακές και διάφορους τραυματισμούς έχουμε δει ή ακόμα και προκαλέσει, και πάλι όμως το κομμάτι το σωστό που απομένει την κάνει τη σφράγισή του. Ουσιαστικά, δηλαδή, και άμα θα μπορούσαμε να πούμε ότι εάν ο μισός φελός ήταν κατεστραμμένος στο διάμ. Το οποίο το κάνουμε επίτηδες κι εμείς, έχουμε κάνει τέτοιες δοκιμές. Και ο άλλος μισός φελός ήταν εντάξει, πάλι ο μισός φελός θα μπορούσε να κάνει τη δουλειά του. Ναι, έχει να κάνει με τα μικροσφαιρίδια και γενικά με το construction του φελού. Ωραία, είναι εντυπωσιακό σαν αποτέλεσμα ουσιαστικά αυτό εδώ πέρα. Άρα πάμε στα επόμενα. Και όσον αφορά το κομμάτι με τα αφρόδη, αυτό που ανέφερε και την προηγουμένως, ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό το να γίνει σωστά η βύθιση, γιατί ναι, όταν έχουμε τα κυλινδρικά πόματα, εμείς θα κάνουμε μια επεξεργασία, στην οποία εσείς δεν έχετε να κάνετε απολύτως τίποτα, απλά να τοποθετήσετε σωστά το φελό μέσα στο μπουκάλι. Ενώ το κομμάτι με τα αφρόδη είναι πάρα πολύ σημαντικό, από τον οποίο να δώσει ιδιαίτερη προσοχή, γιατί μπορεί να βγάλει. Εμείς θα δώσουμε κάποιες οδηγίες βύθισης, και αν αυτές δεν τηρηθούν και πάει ουσιαστικά λίγο παραμέσα, όπως βλέπετε στη δεύτερη εικόνα στη μεσαία, που είναι το μανιτάρι που θα δημιουργηθεί μετά στην πορεία, αλλά είναι ο μισός φελός μέσα και ο μισός φελός εκτός από τη φιάλη. Εάν πάει λίγο παραπάνω, υπάρχει πάρα πολύ μεγάλος κίνδυνος να πετάξει το φελό. Εάν πάει λίγο παραμέσα, υπάρχει πάρα πολύ σοβαρός κίνδυνος να μην μπορεί να βγαίνει. Άρα εκεί πέρα θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Είναι στην ευχέρεια ουσιαστικά αυτού του εινοποιού ή αυτού του χειριστή της μηχανής να κάνει σωστά την εμφιάλωση, καθώς μετά. Εμείς κάνουμε τη δουλειά αυτή που να κάνουμε, δίνουμε τις οδηγίες που είναι να δώσουμε, αλλά μετά είναι καθαρά στο θέμα του χειριστή και είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί άμα γίνει ένα τέτοιο λάθος και βγει σε μεγάλη ποσότητα, σκέφτεται ότι αυτό μπορεί να διακινηθεί στην αγορά, μετά είναι αδύνατον μετά να πας να αλλάξεις αυτό το πόμα και να το φέρεις είτε πιο ψηλά είτε πιο χαμηλά. Άρα είναι πάρα πολύ επικίνδυνο εάν γίνει κάποιο λάθος στην πορεία. Το ίδιο ισχύει και για το βιδωτό αλουμινίου. Εάν γίνει κάποιο λάθος, το οποίο είναι πάνω στην εμφιάλωση, και δεν έχει αυτό παρατηρηθεί, δηλαδή μία από τις γέφυρες ουσιαστικά εκεί πέρα που σπάει, άμα δεν κάνει την τέλεια εφαρμογή, γιατί μιλάμε για απόλυτη εφαρμογή, τότε μπορεί να υπάρχει ένα μικρό σημείο στο οποίο να περνάει οξυγόνο, να μην αυτό έχει γίνει αντιληπτό κατά τη διάρκεια της εμφιάλωσης, δηλαδή να μην φαίνεται οπτικά με κάποιον τρόπο και αυτό να διακινηθεί στην αγορά. Εάν έστω και ένα μικρό σημείο μπορεί να υπάρχει δυνατότητα να περάσει οξυγόνο, γιατί εκεί πέρα μιλάμε για την παραμικρή λεπτομέρεια, γιατί είναι διαφορετική η εφαρμογή του αλουμινίου που είναι σε κάποια συγκεκριμένα σημεία και διαφορετική, όπως είπαμε προηγουμένως, του φελού, η οποία πιάνει όλο αυτό το εύρος πάνω στο λαιμό, το εσωτερικό του λαιμού. Μπορεί να διακινηθεί, να μην αντιληφθούμε ότι περνάει οξυγόνο, άρα να καταστραφεί μια ολόκληρη παρτίδα. Και συνήθως έχει νοπία, τα οποία μπορεί να κάνουν μια εμφιάλωση με παρτίδες δεκάδων χιλιάδων τέτοιων φιαλών και μιλάμε για την απόλυτη καταστροφή. Άρα δεν υπάρχει περιθώριο λάθους σε τέτοιου είδους πόματα, όπως είναι το βιδωτό αλουμινίου και πολλές φορές και πλέον, γιατί είναι και ένα τασιπλών, όπως είναι πλέον και τα αφρόδη. Εν αντιθέσει με ένα κλασικό κυλινδρικό πόμα. Το κλασικό κυλινδρικό πόμα, καμιά φορά δεν λαμβάνουμε υπόψη κάτι που συμβαίνει, που είναι καθαρά η φύση του πόματος τέτοια. Δηλαδή, συμπιέζεται. Έχουμε ένα πόμα το οποίο έχει κατά μέσο όρο διάμετρο 24 mm και συμπιέζεται στα 15,5 περίπου και ξαναανοίγει μέχρι να έρθει περίπου στα 18, μιλάω για διάμετρο. Άρα αντίστοιχη παραμόρφωση και επαναφορά έχουμε και στον συνολικό όγκο του πόματος, το οποίο φανταστείτε ότι τι δυνάμεις ασκούνται για να μπορέσει να σταθεί κάνοντας sealing πολύ καλό πάνω στο μπουκάλι. Αυτό το πράγμα δεν το έχει το αλουμινίου το πόμα. Τα πόματα αλουμινίου, όπως ξέρουμε,
στο χώρο που κινούμαστε, τουλάχιστον στα τα κρασιά τα οποία εμφιαλώνονται με βιδωτά αλουμινίου, συνήθως καταναλώνονται σε πιο σύντομο χρονικό διάστημα από ότι με τα πόματα φελού. Έχει να κάνει πραγματικά πάρα πολύ με το βίδωμα για να του δώσει χρόνο ζωής. Προσφάτως, μιλώντας με έναν ηνοποιό, μου έλεγε ότι άνοιξε ένα βιδωτό που του δώσαμε πριν από 4 χρόνια και ήταν εξαιρετικό και πραγματικά συναρτάται με τις συνθήκες αποθήκευσης και πρωτίστως με το πάρα πολύ καλό βίδωμα. Οι συνθήκες αποθήκευσης, δηλαδή η θερμοκρασία, αλλά ακόμα και περισσότερο οι μεταβολές της θερμοκρασίας, επηρεάζουν περισσότερο τα βίδωτα αλουμινίου, γιατί πραγματικά δεν έχουν τόσο κομμάτι πραγματικής επαφής πόματος και γυαλιού για να κάνουν σφράγιση. Ένας φελός μπορεί να έχει πιο ομαλή πορεία πτώσης της κατάστασής του, πιο ομαλή πορεία και πιο μακροχρόνια συνεπώς. Ένα πόμα αλουμινίου μπορεί να έχει ένα πραγματικά πάρα πολύ καλό και αναγωγικό σχεδόν περιβάλλον στην αρχή, αλλά πιο γρήγορα βλέπει κανείς να εξελίσσεται και πιο πολύ επιδρά πάνω του η θερμοκρασιακή μεταβολή. Για τα αφρόδη τώρα, θέλω να πω το εξής, ότι πρέπει να έχουν μία ισορροπία, για να τελειώσω με αυτό το κομμάτι, να έχουν μία ισορροπία στη φιάλη, σε κανονική θερμοκρασία, ας το πω, χωρίς το συρματάκι. Δηλαδή μπορεί να γίνεται και αυτό το τεστ, να μένει το πόμα εκεί που είναι, σωστά Γιώργο, Ναι, βγάζοντας το συρματάκι, να μην μας πεταχτεί, αλλά και να μπορέσει να ανοίξει κανονικά. Αλλά το να μην μας πεταχτεί είναι ένα τεστ αυτό το οποίο γίνεται. Το συρματάκι δηλαδή δεν πρέπει μόλις βγει το συρματάκι να μας πεταχτεί επάνω το πόμα και να κινδυνεύσει κιόλα κανείς. Πρέπει απλά σιγά σιγά μετά να μπορεί κανείς να το ανοίξει για να μην μπορεί με αυτόν τον τρόπο να γλιτώσει και κάποια απρόοπτα αν έχει γίνει κάποιο λάθος κατά τον ποματισμό του. Και που πάρα πολύ συναρτάται με μία παράμετρο που εμείς δεν την ξέρουμε, αλλά μπορούμε μόνο να την μάθουμε από εσάς, τους συνοποιούς, ή να την ελέγξουμε βάσει αυτού. Δεν ξέρουμε την πίεση του κάθε ενός, την ακριβή πίεση που έχει σε κάθε φιάλη μέσα. Δηλαδή μπορεί να είναι 7 μπαρ, μπορεί να είναι 6,5, μπορεί να είναι 6,7, μπορεί να είναι 6,3. Αυτό είναι κάτι που δεν μπορούμε εμείς άμεσα να το γνωρίζουμε. Ωστόσο πρέπει να πω, αν και θα το αναφέρουμε παρακάτω, ότι μέσω μιας εξαιρετικής συσκευής εργαστηριακής που έχουμε του ΕΒΟ, μπορούμε να μετράμε και εκ των υστέρων και να κάνουμε την παρακολούθηση του εμφιαλωμένου προϊόντος. Θα το αναφέρουμε στη συνέχεια. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Και, εδώ είναι μια εικόνα από το εργαστήριο, πώς ήταν. Έχουν και κάποιες μικροαλλαγές, αλλά είναι μια εικόνα γενικά από το εργαστήριό μας, ουσιαστικά εδώ πέρα. Ναι. Εδώ λοιπόν θα συναρτήσουμε το εργαστήριό μας με τους ελέγχους του εμφιαλωμένου προϊόντος. Το εμφιαλωμένο προϊόν, και πάλι το ξεχωρίζουμε στις κατηγορίες αυτές που αναφέραμε παραπάνω, και υπάρχει μια εργαστηριακή συσκευή, όπως έλεγα, η οποία μπορεί να παρακολουθήσει εκ των υστέρων από εμφιαλωμένο προϊόν, και μάλιστα είναι πάρα πολύ χρήσιμο οι φιάλες να λαμβάνονται από εμάς τις πρώτες 1-2 μέρες μετά την εμφιάλωση, και να μπορεί να παρακολουθηθεί η πορεία των αερίων μέσα στο διάκαινο, όπως λέμε, ανάμεσα φελό κρασί, ή μέσα στο διάκαινο που δημιουργείται μέχρι το πόμα του αλουμινίου ή το πόμα του αφρόδους. Και από τις πρώτες μέρες, γνωρίζοντας τις πιέσεις και τι αέρια υπάρχουν εκεί ποσοστιαία και σε απόλυτα νούμερα βεβαίως, μιλώντας για διοξίδιο του άνθρακα και τα υπόλοιπα αέρια που είναι οξυγόνο, άζωτο. Μετά, με μια τακτική παρακολούθηση τις πρώτες εβδομάδες, τους επόμενους μήνες έως 1 χρόνο, μπορούμε να ξέρουμε την πορεία του προϊόντος και να δώσουμε και πληροφορίες στο εινοποιείο για την εξέλιξή του και για το ποιόν της εμφιάλωσης που έχει γίνει. Αν δηλαδή χάνει αέριο ένα βιδωτό ή ένα τέτοιο κλείσιμο, θα μπορούμε να εκτιμήσουμε, αν χάνει αέριο γρήγορα, ότι κάτι δεν πάει καλά με το βίδωμα. Και ακόμα αν δεν είναι πάρα πολύ εμφανές από τις αυλακώσεις, θα υποπτευθούμε ότι κάτι δεν πάει καλά, άρα πρέπει να επέμβουμε. Γενικώς, εμείς κάνουμε ήδη σε συνεργασία με πάρα πολλά εινοποιεία, όταν κάνουν μια εμφιάλωση,
μας στέλνουν με κάποιες φορές μετά κάποιο δείγμα, είτε ένα αποβιδωτό αλουμινίου, είτε από φελό, μανιτάρι, σαμπάνι, οτιδήποτε άλλο. Μπορούν να μας στείλουν κάποιο δείγμα και εμείς να κάνουμε έναν έλεγχο εμφιάλωσης. Έχουμε πλήρως εξοπλισμένο εργαστήριο, το οποίο είναι και εινολογικό εργαστήριο, το οποίο ο λόγος που έχουμε δημιουργήσει εινολογικό εργαστήριο είναι για να μπορούμε να παρακολουθούμε το κρασί, αλλά αυτό είναι ουσιαστικά το πάντρεμα φελός κρασί, δηλαδή πώς ένας φελός μπορεί να επηρεάσει ή ένα πόμα μπορεί να επηρεάσει το κρασί σε βάθος χρόνου. Επομένως, έχουμε εινολογικό εργαστήριο και για αυτό το λόγο, για να μπορούμε να δούμε πού μπορεί να οφείλεται κάποιο τυχόν πρόβλημα ή μια εξέλιξη, οτιδήποτε κάτι πάνω στο κρασί, και κάνοντας αυτές τις εινολογικές αναλύσεις. Για κάθε εμφιαλωμένο προϊόν, ακριβώς, ακόμα και με τα βινολόκ, ό,τι χρειαστεί. Και με εκείνα μπορεί να γίνει χωρίς να ανοιχθεί το μπουκάλι, δηλαδή μη καταστρεπτική μέθοδος, μπορεί χωρίς να ανοιχθεί το μπουκάλι να γίνουν αυτές οι μετρήσεις. Θα το δούμε και αυτό λεπτομέρως λίγο στην πορεία. Ξεκινώντας λίγο πρώτα από κάποιες αναλύσεις που κάνουμε στα πόματα φελού αρχικά. Γενικώς είναι κάποιες μετρήσεις οι οποίες μπορούν να γίνουν, το κάνουν και η νοπία. Υπάρχουν νοπία τα οποία πραγματικά κάνουν κάποιες τέτοιες μετρήσεις ή ένα μέρος από αυτές εδώ πέρα, όταν κάνουν παραλαβή των πομάτων. Μπορούν και αυτοί με τη σειρά τους δηλαδή, να κάνουν έναν έλεγχο πάνω στα πόματα φελού, που μετράμε συνήθως το μέγεθος. Εάν, για παράδειγμα, οι φελοί που έχουν παραλάβει είναι το μέγεθος το οποίο έχουμε ορίσει και εμείς, το φαίνεται και στα προϊόντα από τα τιμολόγια ή από τα δελτία που έχουμε στείλει. Διαστασιακά δηλαδή, αν είναι σωστή. Ακριβώς. Το ίδιο ισχύει για το βάρος, για την υγρασία, στα οποία αυτό βέβαια εμείς θα κάνουμε συνέχεια κάθε παραγγελία η οποία παραλαμβάνουμε, κάθε παρτίδα η οποία έρχεται σε εγκαταστάσεις μας. Κάνουμε εμείς αυτές τις μετρήσεις σε πολύ ανατακτά χρονικά διαστήματα. Και γίνονται και αναπαρτίδα σε κάθε πελάτη που μπορεί να διακινηθεί. Γιατί μπορεί εμείς να παραλάβουμε για παράδειγμα 200.000 από μια παρτίδα. Εμείς ελέγχουμε κάθε παραγγελία η οποία θα φύγει για κάθε πελάτη. Που θα μετρηθεί, όπως είπαμε, μπορεί να μετρηθεί βάρος, υγρασία που είναι επίσης πολύ σημαντική. Τα ντιάμ γενικώς έχουν μια δική τους υγρασία η οποία δεν επηρεάζεται. Ενώ οι πατροπαράδοτοι από τους φυσικούς φελούς από κλασική από Πορτογαλία συνήθως που μπορεί να ερχόντουσαν, έχουν μια υγρασία γενικά η οποία μπορεί να έχει διακοιμάσεις. Και εάν, για παράδειγμα, με το φυσικό φελό, καλό είναι, ειδικά στο φυσικό φελό, να τα αφήνετε, σε περίπτωση που θα αφιαλώσετε με φυσικό, να τα αφήσετε τουλάχιστον πατημένες 2-3 μέρες σε εγκαταστάσεις, γιατί έχουμε πιο μεγάλες αυξομοιώσεις πάνω στην υγρασία του πόματος σε σχέση με τα DIAM. Τα DIAM έχουν δική τους υγρασία η οποία δεν επηρεάζεται. Και πολύ χαμηλή. Πολύ χαμηλή υγρασία. Πραγματικά δεν επηρεάζεται. Πάντως, να ξέρετε και χωρίς καν να ελεγχθεί, ότι όταν φεύγουν από τις εγκαταστάσεις μας, η κάθε παρτίδα είναι ελεγμένη ως προς αυτές τις προδιαγραφές. Και όπως είπε ο Γιώργος, το τι κάνουμε όταν παραλαμβάνουμε για να σταθούν λιγάκι οι φελοί και να ισορροπήσουν, όπως λέμε, μετά την μεταφορά τους. Ακριβώς. Επίσης, εμείς κάνουμε έλεγχο ποματισμού, όπως κάνετε και εσείς. Δηλαδή, έχουμε εδώ πέρα μηχανήματα τα οποία είναι προσωμείωση ποματισμού, οι οποίοι έχουμε δηλαδή εδώ πέρα χειροκίνητα μηχανάκια, τα οποία είναι αυτά τα κλασικά της τάξης του 50-60 ευρώ, τα οποία πιθανόν σίγουρα έχετε συναντήσει στην αγορά, τα πιο κλασικά, στα οποία συνήθως αυτά εδώ πέρα συμπιέζουν το φελό πολύ περισσότερο και συνήθως του δημιουργούν κάποια χαράγματα. Είναι πιο σύνηθες γενικά να αντιμετωπίσουμε προβλήματα από τα χειροκίνητα μηχανήματα. Έχουμε χειροκίνητο το οποίο είναι της τάξης, για να καταλάβετε, 2-3 ευρώ, το οποίο έχει δικές τους οι αγώνες, οι οποίες μπορούν να αλλάξουν και είναι ουσιαστικά σε έναν ημιαυτόματο μηχάνημα σαν εγκατάσταση. Και έχουμε και εργαστηριακό ημιαυτόματο, το οποίο μας δίνει μετρήσεις, δηλαδή με τι δύναμη αυτό μπορεί να συμπιέστηκε, τι δύναμη μπορεί να προσυμπιέστηκε, καθ' όλη τη διάρκεια την οποία εισχωρεί ο φελός εισέρχεται το φελός μέσα στη φιάλη. Επομένως, όταν έχουμε μια παραγγελία η οποία είναι για ημιαυτόματο μηχάνημα, το οποίο π.χ. μπορεί να αντιμετωπίζει να έχει κάποια προβλήματα ή κάποιο χειροκίνητο ή αυτόματο ή οτιδήποτε άλλο, εμείς κάνουμε έλεγχο για κάθε παραγγελία η οποία θα φύγει από εμάς, ανάλογα με το μηχάνημα το οποίο έχετε εσείς. Έχουμε εδώ πέρα όλο τον ειδών τα μηχανήματα, με όλο τον ειδών τις συνθήκες, είτε ιδανικές είτε μη ιδανικές. Άρα μπορούμε δηλαδή και εμείς να ταλαιπωρήσουμε ένα πόμα, αν χρειαστεί, να δούμε δηλαδή σε ακραίες κακές συνθήκες τι μπορεί να συμβεί κατά τον ποματισμό και γνωρίζουμε πώς μπορεί αυτό στην πορεία, αναλόγα με το μηχάνημα το οποίο θα έχετε και εσείς, να δούμε αν θα είναι ασφαλές ή δεν θα είναι ασφαλές κατά τη διάρκεια της παλαιώσης και της διακίνησης μετά του προϊόντος. Ναι. Και να μην ξεχάσω να προσθέσω κάτι, με συγχωρείτε, που ήθελα να το πω προηγουμένως, ότι ήθελα να το πω πάνω στις δοκιμές των μηχανημάτων και στο σέρβις κτλ. Ότι καλό είναι πάντα να υπάρχουν σε ένα εινοποιείο και κάποια βασικά, πολύ βασικά ανταλλακτικά, όπως για παράδειγμα τα ελαττήρια. Τα ελαττήρια που μπορεί ανά πάσα στιγμή να σπάσουν πάνω σε ή το ένα από τα δύο, να σπάσει
φτάσει επάνω σε μία εμφιάλωση, καλό είναι να υπάρχει και ένα ζευγάρι ελαττηρίων για να μπορέσει να αλλάχθει ανά πάσα στιγμή. Σίγουρα, σε αγώνα που είναι κάτι πιο δύσκολο, προφανώς εκεί πέρα θα χρειαστεί αναπαραγγελία. Ναι. Αλλά τα ελαττήρια είναι κάτι πολύ πιο εύκολο. Ακριβώς. Ναι, το προσθέτω τώρα γιατί το είχα ξεχάσει προηγουμένως. Να πάμε παρακάτω και να πούμε τώρα κάτι το οποίο ενδιαφέρει και έχει να κάνει με το εσωτερικό των φιαλών. Αυτό που κάνουμε εμείς είναι ότι κάνουμε έναν πολύ προσεκτικό έλεγχο σε όλες τις φιάλες, ως προς το εσωτερικό τους, τη διαμόρφωση του εσωτερικού τους προφίλ. Αυτό έτσι κι αλλιώς φτάνουν στα χέρια σας πόματα τα οποία έχουν ελεγχθεί ως προς τις φιάλες τις οποίες θα εμφιαλώσετε. Άρα και η κατεργασία επιφάνειας που γίνεται έχει λάβει υπόψη το πώς διαμορφώνεται το εσωτερικό τους στο κομμάτι που εφάπτεται ο φελός και τι διαφοροποιήσεις μπορούν να έχουν, τι οβαλιτέ μπορούν να έχουν, να μην είναι δηλαδή απόλυτα στρογγυλό όπως λέμε κατά τις τομές, τι κονικότητα μπορεί να έχουν και γενικά ό,τι διαμόρφωση μας ενδιαφέρει για να έχουμε καλή πρόσφυση. Θα προσθέσεις κάτι? Ναι, να εμβαθύνουμε ουσιαστικά λίγο πάνω σε αυτό το κομμάτι για να πω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εμείς πάντα ζητάμε να ενημερωθούμε για το ποια φιάλ θα χρησιμοποιήσει το ενοποιό για να κάνουμε την κατάλληλη κατεργασία για αυτά τα πόματα. Τώρα, για να το πω σαν την κορυφή ουσιαστικά πώς ξεκινά το όλο ζήτημα για το συγκεκριμένο κομμάτι με τις φιάλες. Σκεφτείτε πολύ απλά ότι οι φιάλες είναι κατά βάση δύο στην κορυφή τους, στο εσωτερικό του λαιμού, είναι κατά βάση δύο διαμέτρων. Είναι ή 17,5 ή 18,5. Το εσωτερικό του λαιμού. Μιλάμε για 17,5-18,5 χιλιοστά. Επομένως, σκεφτείτε ότι έχουμε δύο ίδια πόματα, τα οποία τα τοποθετούμε σε ένα 17,5 και σε ένα 18,5. Αν είναι ίδια μεταξύ τους, βάσει λογικής, αυτό που είναι 17,5 θα βγαίνει πιο δύσκολα από ένα πόμα που είναι από ότι αν βάλουμε ένα πόμα το οποίο μπει σε ένα μπουκάλι το οποίο είναι 18,5. Αυτό είναι μια πολύ βασική αρχή. Άρα, ένα πολύ βασικό που μας ενδιαφέρει είναι άμα είναι 17,5 ή 18,5 ο λαιμός. Εμείς θα κάνουμε την κατάλληλη κατεργασία. Γενικά, εμείς μπορούμε να κάνουμε ό,τι κατεργασία χρειαστεί για να μπορέσει αυτό το πόμα, είτε μπει στο ένα, είτε εμφιαλθεί με τη μία φιάλη, είτε με την άλλη, να μπορέσει να έχει ακριβώς την ίδια δύναμη εξαγωγής. Γενικώς, τα όρια τα οποία δίνουν παγκοσμίως είναι 20 με 40 κιλά δύναμη εξαγωγής. Τα 20 κιλά βγαίνουν πάρα πολύ εύκολα από έναν χειριστή του τυρμπουσόν ή οποιοδήποτε τέτοιου είδους μηχάνημα. Τα 40 κιλά αντίστοιχα, αυτό που έχουμε παρατηρήσει, είναι βγαίνουν αρκετά πάρα πολύ δύσκολα. Συνεχώς προφανώς εκπλωματίζετε οι φιάλες, είτε τις δικές σας, είτε από κάπου αλλού, είτε γενικά στην αγορά, και μπορεί να έχετε παρατηρήσει ότι να δυσκολεύεστε ή να μην δυσκολεύεστε. Και αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Επομένως, εμείς έχουμε δώσει κάποια δικά μας όρια, τα οποία είναι περίπου στα 30 κιλά. Δεν δεχόμαστε τα 20 ως 40, τα οποία είναι τα παγκόσμια όρια, αυτά που έχουν ορίσει παγκοσμίως. Έχουμε δηλώσει περίπου στα 30 με συν+2, συν+3, ανάλογα πάντα, και έχει σχέση με το κρασί, όπως είπαμε προηγουμένως, άμα θα έχει πιέσεις, ή και το μηχάνημα, ή και το που τα διακινεί. Επομένως, έχουμε μια τελείως διαφορετική φιλοσοφία σε σχέση με αυτή που κυκλοφορεί γενικά ανά τον κόσμο. Και αυτό συμβαίνει γιατί σαν αγορά από μόνοι μας είμαστε ιδιαίτεροι. Καθώς στο εξωτερικό κατά βάση, ας πούμε, πιάσουμε κάποιες περιοχές της Γαλλίας και γενικά σε κάποιες περιοχές του εξωτερικού, σε μεγάλες χώρες οι οποίες έχουν και την οικονομική δυνατότητα να δώσουν κάποια χρήματα παραπάνω για κάποια μηχανήματα. Επομένως, συνήθως στο εξωτερικό έχουν ημιαυτόματα μηχανήματα, αυτόματα μηχανήματα, τα οποία είναι πολύ προσεγμένα, κάνουν όλα vacuum, έχουν ορίσει κάποιους κανόνες. Ακόμα και αυτοί οι ίδιοι που πουλάνε τα πόματα και τους λένε πρέπει να κάνεις πάντα vacuum στο μηχάνημα, πάντα να κάνεις τα service με τη μία, γρήγορα, στην ώρα τους. Και στην Ελλάδα πλέον. Και στην Ελλάδα γενικά έχει αναπτυχθεί αυτό πάρα πολύ. Ναι, το επίπεδο είναι πάρα πολύ καλό πλέον στην Ελλάδα, αλλά υπάρχουν πάντα κοινοπία λόγω του. Είναι καθαρά οικονομικό, στο οποίο δεν μπορούν να έχουν το αυτόματο μηχάνημα της τελευταίας γενιάς, ούτε μπορεί να έχουν κάποιο χειροκίνητο, κάποιο με αυτόματο, το οποίο π.χ. μπορεί να μην κάνει vacuum. Ακριβώς. Ναι, που μπορεί να κάνει επίσης πολύ καλή δουλειά. Παρά αυτά, άμα δεν υπάρχει το ιδανικό, γι' αυτό είμαστε εμείς, για να μπορέσουμε να κάνουμε την κατάλληλη επεξεργασία για να έχει και αυτές τις αντοχές. Επομένως, επειδή και στην Ελλάδα είναι και άλλα προβλήματα που γενικά αντιμετωπίζουμε στην Ελλάδα, τα οποία είναι που πολύ καλά γνωρίζετε τι μπορεί να συμβεί κατά τη διακίνηση. Καθώς δεν έχουμε φορτηγά ψυγεία κατά τη διακίνηση, άρα μπορεί να έχουμε πολύ υψηλές θερμοκρασίες και ειδικά το καλοκαίρι. Άρα μπορεί να έχουμε κρασιά μέσα τα οποία σε φορτηγά να μπορούν να φτάσουν πάνω από
30 βαθμούς Κελσίου, το οποίο βέβαια αυτό αυτομάτως ήδη ρίχνει το κρασί σαν προϊόν, και πόσο μάλλον ότι υπάρχει, όταν έχουμε πιο υψηλή θερμοκρασία, μπορεί να έχουμε άνοδο της στάθμης, άρα και να έχουμε, πέρα από την πίεση που μπορεί να υπάρχει από το κρασί, από τα αεριά του, να έχουμε και αυτή την όθηση των πιέσεων προς το πόμα. Άρα είναι πολύ διαφορετική γενικά η χώρα μας πάνω στο κομμάτι αυτής της αντιμετώπισης, και γι' αυτό το λόγο δεν τηρούμε τα όρια αυτά εδώ πέρα, τα οποία λένε ανά τον κόσμο, που είναι 20 με 40, γιατί εάν είχαμε 20 κιλά εδώ πέρα στην Ελλάδα δύναμη εξαγωγής, θα πεταγόντουσαν όλοι οι φελοί. Εάν είχαμε 40 κιλά, δεν θα βγαίναν οι φελοί. Ειδικά στο ψυγείο δεν θα βγαίναν. Άρα, Ακριβώς. πάμε πάρα πολύ στοχευμένα, θέλει να πει ο Γιώργος, πάνω σε αυτά τα πρότυπα τα οποία χρειάζεται το κάθε εινοποιείο και γενικά τα ελληνικά εινοποιεία. Το άλλο το οποίο θέλουμε να προσθέσουμε είναι ότι παρόλα αυτά υπάρχουν ανοχές, διότι όταν κάνουμε προσομοίωση εμφιάλωσης στις φιάλες του κάθε πελάτη, κάνουμε και ακραίες καταστάσεις. Δηλαδή παίρνουμε πολύ διαφορετικά, πολύ στενότερα, πολύ φαρδύτερα μπουκάλια και βλέπουμε και εκεί τις ανοχές. Άρα αν καμιά φορά αλλάξει κάποιος φιάλι, γίνει κάποιο λάθος, γενικά συμβεί κάτι το οποίο δεν είναι αυτό το οποίο από την αρχή έχει οριστεί, ξέρουμε ποιες είναι οι ανοχές και ξέρουμε ποια είναι η επικινδυνότητα. Επιμένουμε στο να κρατιέται η στάθμη έτσι όπως την λέει κάθε μπουκάλι, δηλαδή στον πάτο ανάγλυφα κάθε μπουκαλιού μας ορίζει το γέμισμα, το οποίο είναι συνήθως στις μπορτολέζες, στις φιάλες, 70 mm μας λέει. 70 σημαίνει αυτό ότι πρέπει να βάλουμε το κρασί 70 mm να απέχει από το στόμιο της φιάλης, 45 ο φελός και 25 η απόσταση μας κάνει 70. Σε άλλες φιάλες που είναι συνήθως μπουργκόν θα δούμε 63 mm. Άρα εδώ έχουμε από τα 63 να φέρουμε 45 το φελό μας και θα μείνει το υπόλοιπο σαν διάκενο. Πάμε τώρα και βλέπετε εσείς εδώ στις οθόνες σας, βλέπετε τις οδηγίες για την ορθή χρήση των φελών Diam, αλλά και για κάθε πόμα. Είναι περίπου τα ίδια. Είναι απλά πράγματα, τα ξέρετε, τα γνωρίζετε, τα έχουμε πει πολλές φορές, ότι γενικά κάθε φελός όταν εμφιαλώνεται πρέπει το μπουκάλι να μένει όρθιο για ένα 48ωρο. Αυτό όμως δεν είναι απαραίτητο για τους φελούς Diam, διότι αν τηρηθούν τα παρακάτω σχολαστικά, τότε τα Diam έχουν επαναφορά μέσα σε 30 έως 60 δευτερόλεπτα. Δηλαδή ανοίγουν τόσο γρήγορα, και το βλέπετε κι εσείς, γιατί όταν ξεταπώνετε δύσκολα μετά ξαναμπαίνει το πόμα πίσω στο μπουκάλι, ανοίγουν τόσο γρήγορα, έρχονται και κολλάνε στη φιάλη τόσο γρήγορα, το οποίο πράγμα, το κόλλημα στη φιάλη, είπαμε, είναι και δική μας δουλειά με το treatment που κάνουμε, δηλαδή με την αναλογία σιλικόνης παραφίνης, ώστε δεν προλαβαίνει το κρασί να βρέξει το γυαλί, να βρέξει το ανάμεσα σε φελό κρασί και να μας δημιουργήσει μια επιφάνεια που να μην κολλήσει το πόμα. Αυτό θα γίνει οπωσδήποτε, αυτό πρέπει να το λάβουμε υπόψη, το φυσικό φελό οπωσδήποτε τα κρατάμε 48 ώρες, 24-48 ώρες όρθια. Αυτό έχει να κάνει σχέση με την πυκνότητα, καθώς το Diam είναι πιο συμπαγές επίσης, και γι' αυτό θα κάνει πάρα πολύ γρήγορα την επαναφορά. Άρα είναι θέμα επαναφοράς. Επαναφοράς, ακριβώς. Και έχει τα μικροσφαιρίδια αέρα, τα οποία ακριβώς αέρας είναι, όπως και στο μεσοκυτάριο διάστημα, αλλά αέρας ελεγχόμενος, ο οποίος δημιουργεί την γρήγορη επαναφορά κατόπιν συμπίεσης. Προτρέπουμε να τίθεται το μηχάνημα, η συμπίεση που δημιουργεί στα 15,5 έως 15,8. Το 16 δεν είναι αρκετό. Δηλαδή, όταν λέω δεν είναι αρκετό, δεν συμπιέζει αρκετά το πόμα. Θέλουμε λίγο περισσότερο. Ίσως παρατηρήσετε ότι μεγαλύτερης πυκνότητας Diam, π.χ. τα Diam 30 και 10 ίσως καμιά φορά θέλουν και λίγο μεγαλύτερη συμπίεση. Προσέχουμε το πιστόνι να κατέβει όταν έχουμε φελό μεγαλύτερο σε ύψος, 49 για παράδειγμα, αντί για 45. Γιατί μπορούμε λίγο παραέξω κάποιες φορές. Γιατί ακριβώς, για να μην μείνει παραέξω. Επισημαίνω το εξής, ότι έχουμε εμπλέκονται στην εμφιάλωση 3 διαφορετικά υλικά. Εμπλέκονται οι σιαγώνες του ποματιστικού που είναι μέταλλο. Εμπλέκεται το γυαλί που είναι η φιάλη μας, το γυαλί. Εμπλέκεται ο φελός, ό,τι φελός και να είναι, είτε φυσικός είτε τρίμα. Αυτά τα 3 υλικά λοιπόν, η σκληρότητά τους είναι ως εξής.
Το πιο μαλακό υλικό είναι ο φελός. Μετά είναι το γυαλί, μετά είναι το μέταλλο το πιο σκληρό. Λοιπόν, ή δεν έχουν και μεγάλη διαφορά, ίσως εδώ δεν θα επιμείνω, γιατί ανάμεσα σε σκληρότητα γυαλιού μετάλλου, σαφώς το μέταλλο πρέπει να είναι σκληρότερο. Άρα θα ήθελα να πω το εξής. Όταν λέμε κάποιες φορές δεν μπαίνει ο φελός μέσα στη φιάλη, πώς είναι δυνατόν να μην γίνεται αυτό χωρίς να ψάξουμε να βρούμε μία λύση, διότι ο φελός είναι ένα υλικό μαλακό, πραγματικά λιγότερη σαφώς είναι η σκληρότητά του από τα άλλα υλικά. Άρα ό,τι και να είναι, ό,τι φελός και να είναι, θα συμπιεστεί απαραίτητος. Και το υλικό του είναι πιο μαλακό και έχει και πάρα πολύ αέρα στο μεσοκυτάριο διάστημα, θα συμπιεστεί. Αυτό στο οποίο θα μπορούσε να υπάρξει σφάλμα είναι το να μην βγαίνει. Αν δηλαδή έχει γίνει λάθος κατεργασία ή κάτι έχει πάει λάθος ή ακόμα και η διάμετρος είναι υπερβολική, δεν θα βγαίνει. Όχι όμως να μην μπει στη φιάλη. Άρα κάτι πρέπει να ελεγχθεί εδώ ως προς το κεντράρισμα, ως προς τη συμπίεση, ως προς τον χρονισμό μηχανήματος του ταποτικού γενικότερα. Ακόμα το ποτηράκι που το ανεβάζει να έρθει τον ίδιο χρόνο για να μην μας αφήσει ένα μέρος του φελού απ' έξω, δηλαδή ανοίξει πάλι ο φελός πριν μπει ολόκληρος μέσα στο μπουκάλι. Άρα αυτά πρέπει να ελεγχθούν. Λοιπόν, ακόμα και φιάλη. Ακόμα και φιάλη. Να τα ξαναπώ λοιπόν. Είναι η συμπίεση που υφίσταται το πόμα. Η συμπίεση που πρέπει να πιάνει όλο τον κύλινδρο του πόματος και όχι παράδειγμα να αφήνει έστω και το 1/5 ασυμπίεστο το πάνω κομμάτι, άρα θα μείνει απ' έξω, γιατί θα προλάβει να ανοίξει πριν το πόμα έρθει στη θέση του. Το ύψος το οποίο πρέπει να οριστεί. Το κεντράρισμα, πάρα πολύ σημαντικό το κεντράρισμα. Πολλές φορές το αποτύπωμα που φαίνεται πάνω στο πάνω μέρος του φελού δείχνει και αν κεντράρισε σωστά ή όχι. Όταν στο κάτω μέρος βλέπουμε ζαρώματα, να λείπει κομματάκι, να φεύγει τρυματάκι, σημαίνει ότι κάπου βρήκε και χτύπησε πάνω στο γυαλί, που ακόμα θα μπορούσε να είναι και λίγο πιο αιχμηρό στην άκρη και να μην έχει εκείνο το γνωστό καμπυλωτό, έτσι, το γλυκό τελείωμα όπως λέμε, για να μην χτυπήσει. Άρα αυτό κάτι έπαθε, το οποίο το τι έπαθε πρέπει να το βρούμε και να το αναστείλουμε. Όπως βέβαια και ο χρονισμός που το κάτω μέρος του μηχανήματος φέρνει το μπουκάλι σε μία θέση ώστε να προλάβει το πόμα σωστά να μπει στη φιάλη. Για την ένδειξη του γεμίσματος αναφέρθηκα, τη βλέπετε στην παράγραφο την οποία ακολουθεί και την οποία μόλις πριν από λίγο είπα γι' αυτό. Οι θερμοκρασίες που θεωρούμε σωστές και γίνονται οι μετρήσεις πάντα, όπως ξέρετε πολύ καλά, το ΚΣ είναι οι 20 βαθμοί Κελσίου. Οι 20 βαθμοί μερικές φορές πρακτικά δεν υπάρχουν, άρα παρατηρούμε και ξέρουμε ότι από τους 15 ως περίπου τους 25 βαθμούς Κελσίου οι μεταβολές που συμβαίνουν είναι μικρές. Άρα κάτω από τους 15 έχουμε έχουμε το κρασί σε συστολή πολύ περισσότερο. Άρα αν είμαστε με το κρασί μας πολύ κρύο ή και το περιβάλλον κρύο, τότε πρέπει να αφήσουμε περισσότερο χώρο, δηλαδή και 30 μιλιμέτρα κενό. Και αν είμαστε πάνω από τους 25 βαθμούς Κελσίου δεν είμαστε βεβαίως, αλλά θα βρεθεί κάποια στιγμή το κρασί όταν βγει έξω από το εινοπείο. Άρα πρέπει να του έχουμε δώσει τον χώρο του για να μπορέσει να ανταποκριθεί. Θέλει μεγάλη προσοχή εδώ πέρα, γιατί συνήθως συναντάμε πάρα πολλές φορές να εμφιαλώνουν σε πολύ χαμηλές θερμοκρασίες, ειδικά το χειμώνα. Εφόσον έχουν θερμοκρασίες περιβάλλοντος, ειδικά περιοχές οι οποίες είναι πιο ψυχρές. Κάτω από 12-13 βαθμούς μπορεί να συναντήσει κανείς, είναι κάτι που συμβαίνει. Αυτό που μας νοιάζει εμάς είναι η θερμοκρασία κατά βάση του κρασιού. Δηλαδή, εφόσον το κρασί είναι σε χαμηλές θερμοκρασίες, γιατί μπορεί να είναι σε ψήξη και μπορεί π.χ. πριν την εμφιάλωση, κατά τη διάρκεια της εμφιάλωσης, αυτό να έχει π.χ. 10 βαθμούς Κελσίου, τότε εμείς πρέπει πάντα να σκεφτόμαστε ότι αυτό εδώ πέρα μέσα σε βάθος χρόνου ή όταν θα διακινηθεί στην αγορά, η θερμοκρασία θα ανεβεί. Άρα, όταν έχουμε π.χ. άμα εμείς έχουμε σε 10 βαθμούς Κελσίου γύρω στους 20 βαθμούς, και αυτό μετά πάει σε κάποια στιγμή στη ζέστη στους 30 βαθμούς για παράδειγμα, τότε μπορεί να υπάρχει υποψία ότι και πολύ μεγάλη πιθανότητα να έχουμε π.χ. μετά μόλις 1 εκατοστό ή λιγότερο από 1 εκατοστό διαφορά ανάμεσα σε φελό και κρασί. Κάτι το οποίο υπάρχει κίνδυνος να μπορεί να έχουμε. Αυτό που θα συμβεί θα είναι στο πιο ακραίο που δεν το επιθυμούμε, είναι να έχουμε μετακίνηση του πόματος, αλλά ή μπορεί να έχουμε απλά περιμετρικές διαβροχές,
στις οποίες μπορεί να περάσει ουσιαστικά λίγο κρασί ή από τις αναθυμιάσεις από την αλκοόλη να περάσει περιμετρικά στο φελό και να δούμε κάποιες φορές ότι ο φελός είναι βρεγμένος. Εάν ο φελός είναι βρεγμένος μέχρι την κορυφή, τότε είναι το πιο ανησυχητικό. Γιατί υπάρχει κίνδυνος να έχει περάσει κρασί και να έχουμε από τη στιγμή που θα περάσει κρασί, θα έχουμε ανταλλαγή αερίων, άρα μπορεί να έχουμε κάποιο κρασί το οποίο μπορεί να έχει μέχρι και να οξυδωθεί. Εάν είναι μέχρι κάποιο σημείο, δηλαδή π.χ. μέχρι τη μέση, ή πάντως να μην έχει φτάσει μέχρι την κορυφή, τότε αυτό είναι ένα σημάδι το οποίο δεν είναι καλό από την άποψη του ότι έχει ζοριστεί ίσως το κρασί μας, αλλά εφόσον δεν έχει φτάσει μέχρι την κορυφή, είναι και ένα σημάδι επίσης ότι δεν θα έχει πάθει πιθανόν κάτι το κρασί. Ειδικά στο Diam, είναι ένα απόμα το οποίο, εάν το δείτε βρεγμένο το φελό, εάν το κόψετε εσωτερικά, θα δείτε ότι δεν έχει περάσει καθόλου το κρασί μέσα. Επομένως, είναι ό,τι είναι επιφανειακό. Άρα, άμα δεν έχει φτάσει μέχρι την κορυφή το βρέξιμο, να είστε σίγουροι ότι δεν θα έχει πάθει τίποτα το κρασί. Θα μπορούσε να έχει πάθει μόνο επειδή είναι ζορισμένο από κάποιες υψηλές θερμοκρασίες που μπορεί να ήταν κάτω από τη διακίνηση ή την αποθήκευση. Αλλά όχι ότι θα μπορέσει να έχει περάσει το κρασί από μέσα από το φελό ή περιμετρικά, καθώς είναι πολύ πιο υψηλών αντοχών. Μάλιστα. Λοιπόν, προχωράμε και στο επόμενο κομμάτι, το οποίο μας λέει ποια είναι η ιδανική πίεση μέσα στη φιάλη και η οποία βέβαια η ιδανική πίεση μέσα στη φιάλη θα ήταν να είναι 0. Δηλαδή η διαφορά πίεσης εννοώ, δηλαδή η πίεση στην πραγματικότητα να είναι μία ατμόσφαιρα, όσο δηλαδή είναι και έξω. Η θεωρία λέει ότι από μείον 0,2 έως συν 0,2 είναι το τέλειο. Στην Ελλάδα συνήθως έχουμε από συν 0,3 και πάνω και συν 0,4 και συν 0,5 βρίσκουμε και παραπάνω μπορεί να βρούμε. Ναι, αλλά το αντιμετωπίζουμε με την διαχείριση του treatment, της κατεργασίας δηλαδή που κάνουμε. Και είναι σημαντικό αυτό να το γνωρίζουμε πάντα, εάν τυχόν μπορεί να υπάρξει υψηλότερη πίεση. Και αν τυχόν δεν γνωρίζει ο οποίος ποια είναι αυτή η πίεση που μπορεί να έχει, αυτό που ανέφερε και λίγο η Τίνα εντάχει πριν, ότι έχουμε ένα μηχάνημα το οποίο χωρίς καν να ανοίξει η φιάλη, να εκκομματιστεί, περνάει μία ακτίνα λέιζερ ανάμεσα σε αυτό το κενό το οποίο είναι ανάμεσα στο πόμα και στο κρασί και μπορεί να μας δώσει ενδείξεις για το ποια είναι η εσωτερική πίεση μέσα στη φιάλη, πόσο είναι το διοξίδιο, πόσο είναι τα υπόλοιπα αέρα και τι είναι αυτό ποσοστιαία. Επομένως, το πιο βασικό από όλα αρχικά είναι να δούμε πόση πίεση υπάρχει μέσα στη φιάλη. Άρα, μπορούμε εμείς, εσείς ίσως να το έχετε δει αυτό, να το έχετε συναντήσει με το αφρομέτρ, που λέμε που είναι μια βελόνα που το τρυπάει και το δείχνει με ένα μανόμετρο ποια είναι αυτή η πίεση. Εμείς, χωρίς καν να καταστρέψουμε το πόμα, γιατί μπορεί να είναι και βιδωτό αλουμίνιο αυτό εδώ πέρα, το οποίο μπορεί να μην τρυπάει το βιδωτό αλουμίνιο, αλλά οποιοδήποτε άλλο πόμα μπορεί να είναι, μπορούμε να κάνουμε αυτή τη μέτρηση και να δούμε ποια είναι η πίεση. Και εμείς με τη σειρά μας να σας ενημερώσουμε, να ξέρετε ότι αυτή την πίεση έχετε μέσα στο κρασί και πάρα αυτά να κάνουμε και εμείς με τη σειρά μας τις απαραίτητες ενέργειες όσον αφορά την κατεργασία για να είναι πολύ πιο υψηλών αντοχών το πόμα με την κατεργασία επιφάνειας σε περίπτωση που έχετε υψηλές πιέσεις και να είναι πιο μεγάλων αντοχών. Τα επόμενα τα έχουμε ήδη αναφέρει για τις προδιαγραφές των λαιμών των φιαλών, για το χρόνο που πρέπει να μείνουν, για το χρόνο που πρέπει να καταναλωθούν τα πόματα. Οπότε νομίζω ότι με αυτά έχουμε ολοκληρώσει την παρουσίασή μας. Και μια προσωπική εμπειρία λίγο πάνω στο κομμάτι αυτό εδώ πέρα για την πίεση είναι ότι μπορεί κάποιες φορές να υπερβάλλουμε και να νομίζουμε ότι όταν κατεβάζουμε πάρα πολύ την πίεση, δηλαδή όταν κάνουμε vacuum και ρουφάμε όλα τα αέρια που έχει δηλαδή που λέμε μέσα, από να κάνουμε την υπερβολή και να δημιουργούμε υποπίεση στο κρασί. Είναι κάτι, γι' αυτό λέμε μείον 0,2 συν 0,2, γιατί δεν θέλουμε ούτε πολύ πιο χαμηλά να είναι. Γιατί μπορεί να το ρουφήξει. Ακριβώς. Το πόμα έχουμε συναντήσει από προσωπική εμπειρία το ότι. Και αυτό μπορεί να γίνει μετά από μέρες. Δηλαδή από προσωπική εμπειρία έχουμε συναντήσει ότι έγινε εμφιάλωση. Και μετά από 2 μέρες παρατηρήθηκε ότι όλοι οι φελοί βυθιστήκανε μέσα. Λιγάκι μέσα. Ακριβώς. Και αυτό ουσιαστικά συνέβη γιατί υπήρχε υποπίεση μέσα και μετά από ένα διάστημα ρουφήξαν αυτή η φελή. Και έχει σχέση και με τη φιάλη. Άμα μια φιάλη έχει μεγάλη κονικότητα, τότε είναι πιο εύκολο να το ρουφήξει και να κατεβεί ουσιαστικά το πόδι πιο χαμηλά. Ωραία. Άρα χρειάζεται μια ισορροπία. Τελειώνοντας, εγώ θα ήθελα να πω ότι πραγματικά είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι με το επίπεδο στο οποίο έχει φτάσει η εμφιαλωτική πρακτική στα εινοποιεία της Ελλάδας
όλα αυτά τα χρόνια που κι εμείς παρακολουθούμε τους ποματισμούς και φτιάχνουμε τα πόματα και με όλα τα υλικά. Δηλαδή πραγματικά υπάρχει μια μεγάλη ευαισθησία και αυτό μας χαροποιεί πάρα πολύ. Και εμείς προσπαθούμε από τη μεριά μας και να γίνεται η δουλειά μας σωστά και να έχουμε όσο γίνεται καλύτερη συνεργασία με όλα τα εινοποιεία, ώστε πάνω στις προδιαγραφές που ο καθένας, πάνω στις απαιτήσεις που θα ήθελε ο καθένας, να προσαρμόσουμε κι εμείς την παραγωγή μας, ώστε να βοηθήσουμε όσο γίνεται περισσότερο. Και αυτό προτρέπουμε να συνεχίσει να γίνεται, γιατί αυτό θα φέρει και το πολύ πολύ καλό αποτέλεσμα που τελικά όλοι επιδιώκουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας ακούσατε, για την υπομονή σας, γιατί μερικές φορές ίσως γινόμαστε και εμείς υπερβολικοί και φορτικοί με όλα όσα ίσως λέμε και ξαναλέμε. Πάντα είμαστε ανοιχτοί στο να ακούσουμε ερωτήσεις, απορίες, οτιδήποτε. Και από μένα και από τον Γιώργο και πάλι ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Εμείς σας ευχαριστούμε που ήσασταν εδώ σήμερα, που μοιραστήκατε μαζί μας όλες αυτές τις πληροφορίες. Πιστεύω ότι οι συνάδελφοι θα θέσουν σε εφαρμογή όλα αυτά, που ούτως ή άλλως κάποια πρέπει να τα γνωρίζουν ήδη, είσαστε συνεργάτες. Σίγουρα σε κάθε περίπτωση, σίγουρα είσαστε διαθέσιμοι για να σας θέσουν τις ερωτήσεις σας σήμερα ή και τις επόμενες ημέρες. Βεβαίως. Τα στοιχεία επικοινωνίας σας τα έχουν όλοι. Και αν κάποιος θέλει, που το θεωρώ απίθανο, αλλά αν θέλει να μην τα έχει, αλλά αν θέλει, γίνεται σε εμάς και τα δίνουμε και σας βρίσκει και φυσικά από το διαδίκτυο. Προς το παρόν βλέπω μία ερώτηση μόνο, αγαπητή Τίνα και Γιώργο, που σας μεταφέρω. Να την ακούσουμε. Ναι, είναι η εξής. Πώς θα μπορούσε να ελεγχθεί η συμπεριφορά του φελού πριν από την εμφιάλωση από την προσθήκη του διοξιδίου του άνθρακα ή του αζότου σε ήρεμο ίνο? Μπορούμε να κάνουμε κάτι στο εινοποιείο μόνοι μας ή θα πρέπει να σας το πούμε και να γίνουν άλλες μετρήσεις? Τι να κάνει κάποιος, να μετρήσει, να κάνει έλεγχο στους φελούς που έχει παραλάβει, ως προς ποια παράμετρο, τι να μετρήσει, τι να ελέγξει? Λοιπόν, μισό λεπτό να ξαναδιαβάσω την ερώτηση. Ναι. Πώς θα μπορούσε να ελεγχθεί η συμπεριφορά του φελού? Άρα μιλάμε για τον φελό πριν την εμφιάλωση. Ναι. Λοιπόν, μισό λεπτό, διότι έρχεται και δεύτερη συμπληρωματική ερώτηση στην ερώτηση, για να καλύψει τις απορίες. Ναι. Εμείς τη βλέπω, δεν μπορούμε να διαβάσουμε την ερώτηση από ό,τι βλέπω. Όχι, μάλλον όχι. Όχι. Δεν πειράζει. Ναι, θα μας τις πει η Χρύση. Λυπάμαι. Ναι. Θα σας τη στείλω. Ας πάρει το λόγο ο συνάδελφος να ρωτήσει. Ναι. Λοιπόν, προς το παρόν ο συνάδελφος μου γράφει αν έχει παραπάνω διοξείδιο του άνθρακα. Δεν θα πετάξει το φελό? Με ποιον μιλάμε, μπορούμε να ξέρουμε? Με την Ιωάννα μιλάω. Η Ιωάννα Βαμβακούρη, η οποία... Ναι, η Ιωάννα μάλλον πρέπει να πάρει στο λόγο. Η Ιωάννα ρωτάει. Ναι. Πάντως το συγκεκριμένο... Ναι. Καλά, μέχρι να... είναι μια ερώτηση που αφορά όλους, φαντάζομαι. Οπότε, αν θέλετε... Είναι σημαντική αυτή η ερώτηση. Είναι σημαντική. Εγώ θα απαντήσω λίγο γενικά και καλύτερα έτσι. Όσο γίνεται να εξειδικεύσω, όσο γίνεται. Όταν μας δίνεται μία παραγγελία από ένα εινοποιείο, μας δίνονται και όλες οι πληροφορίες για να φτιάξουμε τους φελούς. Οι πληροφορίες αυτές αφορούν φιάλι και το κρασί. Αν κάποιος θέλει... Και το μηχάνημα. Αν κάποιος θέλει να προσθέσει κάτι το οποίο έχει μια ιδιαιτερότητα το κρασί, για παράδειγμα μπορεί να μας πει, σας παρακαλώ παιδιά, κάντε μας τη δύναμη εξαγωγής να είναι αρκετά ψηλή, να το κάνετε να κολλάει καλά, γιατί έχω μια απέτηση
περισσότερου διοξιδίου, για παράδειγμα, ή ταξιδιού ή ταλαιπωρίας ή οτιδήποτε, τότε μπορεί να μας το ζητήσει και να παραχθούν οι φελοί πάνω σε προδιαγραφές συγκεκριμένες. Αυτή βέβαια η ερώτηση είναι πάρα πολύ της ειδικότητας του Γιάννη Κοκαλίδη, του Γιάννη, αλλά μπορούμε να την απαντήσουμε κι εμείς. Όταν όμως εμείς φτιάχνουμε τους φελούς με τις κλασικές προδιαγραφές και τις οποίες είναι λίγο πολύ γνωρίζουμε και δεν έχει κάποια πολύ εξαιρετική ιδιαιτερότητα και απέτηση, τότε τους φτιάχνουμε τους φελούς ώστε υπό τις συνθήκες που είπαμε, που είναι αρκετά απαιτητικές, να είναι απαιτητικές οι συνθήκες, να αντέχουν. Δηλαδή, βγαίνουν τα κρασιά το καλοκαίρι στους 35 βαθμούς σε ένα λιμάνι και περιμένουν να φορτωθούν, δεν πετάγεται κανένας φελός. Οι 35 βαθμοί είναι ήδη πολλοί. Οι 40 μπορεί να μην το αντέξει ή πάνω από τους 40, αλλά ποιος θέλει το κρασί του στους 42 βαθμούς. Δεν είναι καλό για το κρασί ουσιαστικά. Και αν τηρήσει τις βασικές προδιαγραφές που ζητάμε, δηλαδή να αφήσει το κενό που λέμε, να τοποθετηθεί το πόμα σωστά, όχι στραβά, να τοποθετηθεί σωστά ο κύλινδρος μέσα στη φιάλη, να αφήσουμε τα 25 μιλιμέτρα χοντρά που λέω εγώ απόσταση φελού κρασιού, τότε υπό κανονικές συνθήκες και ακόμα και υπό ακανόνιστες λιγάκι, δεν έχει να φοβάται κάτι. Αν τώρα κάποιος έχει μια ειδική απέτηση που θα ήθελε να μοιραστεί μαζί μας και θα πρέπει να γίνει, τότε θα το λάβουμε υπόψη, γιατί εμείς μπορούμε να ελέγξουμε την παραγωγή των πομάτων. Μπορούμε ακόμα, αν κάτι είναι τελείως extreme και δεν γίνεται ή θα φέρει κάποια αποτελέσματα περίεργα, να του πούμε ότι θα γίνει έτσι. Αν για παράδειγμα μας ζητήσει κάποιος να κάνουμε τη δύναμη εξαγωγής 40 κιλά, αυτό σημαίνει ότι κάποιοι από εμάς δεν θα τα ανοίξουν ποτέ το μπουκάλι, παράδειγμα εγώ ποτέ, ουδέποτε, και όταν το βάλουν στο ψυγείο και ο μέσος σερβιτόρος δεν θα μπορέσει να το ανοίξει, αλλά μπορούμε να το φτιάξουμε αν θέλει κάποιος έτσι. Ή αν έχει παράδειγμα 1500 μιλιγκράμμ διοξιδίου μέσα και πάλι αυτό λιγάκι ξεφεύγει, δηλαδή φεύγει από τα όρια του ήσυχου σαν να λέμε. Όλα μπορούμε να τα αντιμετωπίσουμε, αλλά με τα ανάλογα αποτελέσματα. Τώρα, αν κάποιος παραλάβει φελούς και λέει τι να κάνω για να ελέγξω για τις συνθήκες που έχω, δεν μπορεί να κάνει τίποτα για τους φελούς. Οι φελοί έχουν τρόπους ελέγχου που δεν το έχει το εινοποιείο. Αυτό που μπορεί να κάνει είναι να ταπώσει κάποια μπουκάλια και να μας τα στείλει και να ελέγξουμε ό,τι θέλει. Δεν ξέρω αν κάλυψα ως τώρα. Ουσιαστικά γενικά ο έλεγχος είναι καλό να γίνεται από εμάς, καθώς εδώ πέρα έχουμε όλα τα μηχανήματα και την τεχνογνωσία για να μπορούμε να κάνουμε τον έλεγχο. Όπως μας περιγράψατε. Ναι. Αλλά μπορεί να κάνει κάποιους πολύ βασικούς ελέγχους άμα χρειαστεί, οι οποίοι είναι απλά να εμφιαλώσει. Δηλαδή δεν μπορεί να κάνει έλεγχο πάνω στο πόμα σαν πόμα, ναι, αλλά μπορεί σαν εμφιαλωμένο προϊόν να μπορεί να βάλει το φέλο μέσα στη φιάλη. Άμα υπάρχει δυνατότητα να περιμένει περίπου ένα 24ωρο και να ποματίσει και να δει, ουσιαστικά να έχει μια εικόνα εάν βγαίνει με τη δύναμη εξαγωγή ουσιαστικά που ο ίδιος επιζητά. Ναι. Ή επίσης να το βγάλει σε κάποιες συνθήκες λίγο πιο ακραίες και να δει τις αντοχές του. Δηλαδή να το βάλει σε στον ήλιο, σε όρες θερμοκρασίες δηλαδή. Ναι, ακριβώς. Ναι. Να φωνάξει έναν από εμάς να κάνουμε μία manual μέτρηση τρυπώντας με τα αφρομέτρητα φορητά που έχουμε μαζί μας όλοι. Αλλά γενικώς η λογική είναι ότι επειδή προσπαθούμε να είμαστε πάρα πολύ κοντά σε όλους τους εινοποιούς, αυτό δηλαδή και εμείς το κάνουμε μεμονωμένα, γιατί κάθε εινοποιείο εμείς το αντιμετωπίζουμε ξεχωριστά λόγω και του διαφορετικού εξοπλισμού που έχει, αλλά και διαφορετικών τύπων κρασιών που έχει. Άρα κάθε φορά και εμείς δίνουμε τις αντίστοιχες συμβουλές. Δηλαδή, εμείς μπορεί να υπάρχει να έχουμε δώσει μια γενική γραμμή, αλλά κάθε εινοποιείο το αντιμετωπίζουμε ξεχωριστά, γιατί έχει διαφορετικές συνθήκες. Ακριβώς. Δεν ξέρω αν καλύψαμε. Ναι, και σε κάθε περίπτωση συστήνεται αυτό που ήδη αναφέρατε δύο φορές και να ελέγχετε. Κάτι, βεβαίως μπορεί να στείλει δείγματα από οποιοδήποτε από τα υλικά που αναφέραμε, δηλαδή πόματα όλων των τύπων, βιδωτά αλουμινίου, φινολόκ, κεφαλοφόρα. Έχουμε πάρει τα πάντα, ό,τι χρειάζεται για να μπορέσει κανείς σε κρασιά. Crown, Petnat, Crown, Petnat, ακριβώς. Το Petnat, για παράδειγμα, δεν έχει τρόπο ελέγχου εύκολα. Δεν μπορεί να το τρυπήσει κανείς με ένα αφρομέτρη και να μετρήσει. Το Petnat πρέπει να ελεγχθεί στο εύω, το μηχάνημα που έχουμε.
για να μπορέσει να ελεγχθεί. Και το πόμα της σαμπάνιας, δηλαδή του αφρόδους ωφελός, για να τρυπηθεί είναι πάρα πολύ δύσκολο. Το πιο πιθανό να σπάσει η βελόνα σε ένα manual. Πρέπει και αυτό να ελεγχθεί στο μηχάνημα που έχουμε. Ωραία, εντάξει. Καλώς να το γνωρίζουν αυτό οι συνάδελφοι. Λόγοι Okay, ωραία. Όπως είπα, όποιος θέλει μπορεί και στις επόμενες ημέρες να μας απευθύνει ερωτήσεις, να μας επικοινωνία. Καλή χρονιά σε όλους. Ευχαριστώ και όλους όσους μας παρακολούθησαν και εύχομαι να ξαναβρεθούν κοντά μας στην επόμενη παρουσίαση. Εμείς θα τους ενημερώσουμε όπως κάθε φορά μέσα από τα social media. Σας υπενθυμίζω ότι την παρουσίαση μπορείτε να την παρακολουθήσετε, όπως είπαμε και στην αρχή, μεταγενέστερα στο κανάλι μας, στο κανάλι της Πανέπο δηλαδή, στο YouTube. Όλες τις παρουσιάσεις της Πανέπο δηλαδή μπορείτε να τις βρείτε εκεί. Και εύχομαι να είμαστε σε επικοινωνία όλη τη χρονιά, να καιρόμαστε καλά. Βεβαίως, και να κάνω και μια πρόσκληση σε όλους ότι πάντα είστε καλοδεχούμενοι όλοι οι νοποιοί κοινολόγοι να δείτε την παραγωγή μας από κοντά και το εργαστήριό μας από κοντά και ελέγχους που γίνονται, να έρθετε να μας επισκεφτείτε με μεγάλη μας χαρά. Ευχαριστούμε πολύ, Τίνα. Ευχαριστούμε πολύ, Γιώργο. Ευχαριστούμε και σε όλους. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ σε όλους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Στο επανειδήν. Κυρία Σεμπάνη, έχουμε πει τις ευχές τους. Γεια σας και εμείς ευχαριστούμε. Ευχές από όλους έχετε. Έγινε. Χαιρετούμε. Γεια σας. Γεια. Μας λέει ο Ισιαμπάνη, καλή χρονιά σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ για την ενημέρωση. Ο Τζαχρίστας, τι είπε εδώ? Ο Τζαχρίστας λέει συγχαρητήρια Τίνα Γιώργο, καλή χρονιά με υγεία και χαρά. Και Στέργιος Ανθής, καλή χρονιά σε όλους. Ευχαριστούμε. Να απαντήσουμε σε όλους. Έχουν βγει τώρα. Χρήστας, η Σταλία Παπαϊκονόμουν αυτή. Τόσιος, Κωστής Παπάς, Φόνσου, Μαργαρίτα Βογιατζή. Μετά να κλείσουμε. Ναι,